Καλησπέρα σας φίλοι μου. Σότος LG εδώ και καλώς ήρθατε στο πρώτο επεισόδιο του Ask Me How. Στο Ask Me How έχω σκοπό να βάζω μερικά θέματα τα οποία έχω επιλέξει, πιστεύω ότι θα σας ενδιαφέρουν και να τα συζητάμε μέσα σε γύρω στα 25 λεπτά maximum. Για το πρώτο επεισόδιο επέλεξα το Virtualization. Μια ενδιαφέρουσα τεχνολογία που αξίζει να ασχοληθούμε λίγο παραπάνω. Πάμε να ξεκινήσουμε. Τι είναι το Virtualization? Virtualization λοιπόν, η εικονικοποίηση, είναι ο τρόπος να μοιράζουμε τους πόρους ενός υπολογιστικού συστήματος σε παραπάνω από μία εικονικές μονάδες. Τι εννοούμε εικονικές μονάδες? Η εικονική μονάδα σε ένα υπολογιστικό σύστημα είναι ένα λειτουργικό σύστημα εγκατεστημένο πάνω σε ένα άλλο λειτουργικό σύστημα με τους πόρους που έχουμε δεσμεύσει γι' αυτό από τον υπολογιστή ή το σερβερ μας. Πότε μπορούμε να κάνουμε virtualization ή εικονικοποίηση και γιατί? Virtualization ή εικονικοποίηση μπορούμε να κάνουμε όταν ο υπολογιστής μας υποστηρίζει την ανάλογη τεχνολογία και επίσης την τεχνολογία IOMU. Η τεχνολογία IOMU επιτρέπει να περάσουμε συσκευές όπως κάρτα ήχου ή κάρτα γραφικών στα εικονικά συστήματά μας. Τώρα το γιατί να μπούμε σε αυτή τη διαδικασία, εδώ οι απόψεις διείστανται. Ένας λόγος είναι για να εκτελέσουμε προγράμματα ή διεργασίες που για κάποιο λόγο δεν μπορούμε στο λειτουργικό σύστημα που δουλεύουμε. Ένας άλλος λόγος είναι η μείωση των εξόδων που θα μπαίναμε αν αγοράζαμε ένα ξεχωριστό υπολογιστή για τη δουλειά που θέλουμε να κάνουμε. Ωραία μέχρι εδώ? Για οποιασδήποτε ερωτήσεις ή κάποιο θέμα που θέλετε να καλύψω, γράφτε μου κάτω στα σχόλια. Και εδώ έρχονται οι τύποι του Virtualization, γιατί ως γνωστόν υπάρχουν και οι τύποι. Το Virtualization ή η εικονικοποίηση χωρίζεται σε δύο τύπους, τον τύπο 1 και τον τύπο 2. Ο τύπος 1 είναι όταν το hypervisor, το πρόγραμμα για το virtualization ή εικονικοποίηση, εγκαθίσταται κατευθείαν πάνω στο υλικό του υπολογιστή. Αυτό μας επιτρέπει την καλύτερη κατανομή των πόρων του συστήματός μας. Ένα μειονέκτημα του τύπου 1 είναι ότι μερικές φορές χρειάζεται η εξειδικευμένη γνώση λειτουργικών συστημάτων και Linux. Το τύπου 1 hypervisor που προτείνω εγώ και έχω δουλέψει και δουλεύω είναι το Proxmox. Είναι hypervisor ελεύθερου λογισμικού και βασίζεται στα Debian Linux. Βαθμός δυσκολίας μέτριο. Από το 1 μέχρι το 10 θα βάζα γύρω στο 6. Ο τύπος 2 είναι όταν το hypervisor πρόγραμμα εγκαθίσταται πάνω από ένα ήδη υπάρχον λειτουργικό σύστημα. Αυτό έχει σαν πλεονέκτημα τη μη προαπαιτούμενη εξειδικευμένη γνώση λειτουργικών συστημάτων. Ένα μειονέκτημά του μπορεί να είναι και το ότι δεν κάνει σωστή κατανομή πόρων του υπολογιστικού μας συστήματος. Παρόλο που έχουμε τη δυνατότητα κατανομής και επιλογής πόρων. Ο τύπος 1 λέγεται και Bare Metal Hypervisor για τους λόγους που αναφέραμε πιο πριν. Γι' αυτό και ο τύπος 1 χρησιμοποιείται περισσότερο για πιο εξειδικευμένες λειτουργίες και ειδικές αποστολές και κυρίες. Σύνοψη. Και εδώ έρχεται οι τελικές απόψεις και θα σχολιάσουμε μερικά πράγματα τελευταία. Το Virtualization είναι μια συναρπαστική τεχνολογία ή παραμετροποίηση
ενός υπολογιστικού συστήματος που πιστεύω αξίζει κάποιον να ασχοληθεί από λίγο έως εις βάθος. Θα δείτε πως μπορείτε να αξιοποιήσετε τον υπολογιστή σας πιο αποτελεσματικά σε ειδικά περιβάλλοντα εργασίας, όπως web server, game server, file server, rendering video machine και όλα αυτά σε ένα φυσικό μηχάνημα, σε πολλές εικονικές υποδιαιρέσεις. Ένα YouTube κανάλι που παρακολουθώ και προτείνω είναι το Custodian Data Center. Έχει αρκετά βίντεο που θα σας κεντρήσουν το ενδιαφέρον. Τι εννοώ με φυσικό μηχάνημα τώρα? Είναι ο κλασικός υπολογιστής, η κλασική φυσική μονάδα του υπολογιστή, που δεν υποδιαιρείται παραπάνω. Αυτό που έχουμε και δουλεύουμε καθημερινά. Ελπίζω να σας άρεσε το πρώτο επεισόδιο. Θα ακολουθήσουν κι άλλα σε διάστημα 4 ή 5 ημερών. Οπότε αν σήμερα είναι Κυριακή, να περιμένετε κάπου στην Πέμπτη. Αυτά για την ώρα από μένα. Sotos LG, GSATV. Καραντινά το βίντεο. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.